Ούψ. Ναι. Μου μείνει η πόρτα στο χέρι, κυριολεκτικά όμως. Λοιπόν, φιλαράκια μου, στο σημερινό επεισόδιο θα πάμε να δούμε πώς δουλεύει ένα αυτόνομο φωτοβολταϊκό σύστημα και πιο συγκεκριμένα πώς δουλεύει το δικό μου. Και μετά θα διορθώσουμε ένα πρόβλημα που έχουμε στον αποθηκευτικό χώρο των μπαταριών και θα το αλλάξουμε από αυτό σε αυτό. Όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην οροφή. Εδώ πέρα έχουμε ένα μικρό σε εισαγωγικά εργοστάσιο αιωλικής παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Βρίσκονται τα πάνελ μας. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, πριν να προχωρήσουμε στο σημερινό βίντεο, θέλω να διευκρινίσω κάποια πολύ σημαντικά πραγματάκια. Πρώτο και σημαντικότερο είναι ότι δεν θέλω να είμαι αιτία να παρασυρθεί κάποιος και να πάει να κάνει οποιαδήποτε εγκατάσταση με αυτά τα πράγματα χωρίς να έχει τις βασικές γνώσεις της ηλεκτρολογίας. Ναι, είναι εύκολο, ok, αλλά νοουμένου ότι γνωρίζεις τα βασικά περί ηλεκτρολογίας. Το ρεύμα, παιδιά, δεν καταλαβαίνει ούτε από φιλίες ούτε από επαγγελματίες. Καθαρό, καθαρό. Και το δεύτερο, παιδιά, είναι ότι δεν θα τα πούμε πάρα πολλά αναλυτικά, θα τα πούμε έτσι λίγο πιο μπακαλίσιμα που λέμε, έτσι ώστε να μπορείτε να τα κατανοήσετε καλύτερα όλοι. Εδώ πέρα, παιδιά, όπως βλέπετε, έχω 12 πάνελ. Είναι χωρισμένα σε δύο σειρές των 6, όπως βλέπετε. Λοιπόν, το κάθε ένα από αυτά είναι 24 βολτ και 400 βατ. Δηλαδή συνολικά έχω ισχύ 4,8 κιλοβατόρες. Και τώρα κάποιοι παιδιά θα με ρωτήσετε πώς μπορώ να επιλέξω το κατάλληλο σύστημα. Αρχικά δεν ξεκινούμε από το πιο οικονομικό σύστημα. Δεν δουλεύει έτσι αυτό το πράγμα, ξεχάστε το. Είναι ανάλογα με το τι ανάγκες έχουμε μέσα στο σπίτι μας. Δηλαδή, τι θέλω να δουλέψω. Θέλω τηλεόραση, πόσα βατ είναι αυτή. Θέλω ψυγείο, πόσα βατ είναι αυτό. Πόσες ώρες θα δουλεύει και όλα αυτά. Δηλαδή, πρέπει να βγάλετε μέσον όρο το τι καταναλώσεις έχετε ημερησίως μέσα στο σπίτι σας και από εκεί θα καταλάβετε τι σύστημα χρειάζεστε. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εγώ εδώ πέρα τώρα έχω ένα πάνελ το οποίο είναι 400 βατ. Θα πω ότι δεν θα υπολογίσω τους καλοκαιρινούς μήνες, παιδιά, που έχουμε πολλές ώρες ήλιο. Θα υπολογίσουμε έτσι ένα χειμωνιάτικο σκηνικό, να το πούμε. Δηλαδή, θα βάλουμε, ξέρω εγώ, 7 ώρες μέσον όρο την ημέρα ηλιοφάνεια. Που καλά, τα σύγχρονα πλέον πάνελ εντωμεταξύ δουλεύουν και με συννεφιά, δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Anyway, σίγουρα δεν παράγουν στο πικ τους, αλλά παράγουν και πάλι. Τέλος πάντων, έχω εγώ τώρα ένα φωτοβολταϊκό εδώ πέρα 400 βατ και θα πω ότι έχω μέσον όρο 7 ώρες ήλιο. Άρα 400 επί 7 είναι 2.800 στις 7 ώρες ήλιο. Έτσι. Άμα βάλω και τα 12, νομίζω μου βγαίνει κάπου 2.800 επί 12, 33.600. Αν το μέτρησα σωστά. Οπότε αυτή είναι η κατανάλωση μου, η παραγωγή μου κατά τη διάρκεια της μέρας. 33.600 και αυτός όλος ο ηλεκτρισμός πάει κάτω στις μπαταρίες και αποθηκεύεται. Και για να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος, παιδιά, ας υποθέσουμε ότι έχουμε, ξέρω εγώ, 3 κιλοβατόρες διαθέσιμες για να χρησιμοποιήσουμε κάτι. Αν έχω μια συσκευή ή ένα εργαλείο το οποίο χρειάζεται 1000 βατ για να δουλέψει, θα δουλέψει για 3 ώρες. Αν έχω μια λάμπα, να πούμε, των 100 βατ, θα δουλέψει για 30 ώρες. Είναι πάρα πολύ απλό, παιδιά. Μπορείτε, πιστεύω, να το κατανοήσετε όλοι. Εδώ πέρα, παιδιά, τώρα θα δείτε τις συνδέσεις στο φωτοβολταϊκό. Είναι όλα συνδεδεμένα μεταξύ τους μέχρι κάτω, συν με συν και πλην με πλην. Και αυτή τη στιγμή βλέπετε στην οθόνη σας τα χαρακτηριστικά του πάνελ. Αυτά που μας ενδιαφέρουν, παιδιά, εμάς από εδώ είναι τα 400 βατ που είπαμε και προηγουμένως. Το ότι βγάζει 41,7 βολτ, δηλαδή είναι 24 βολτο, απλά πάντα βγάζουν περισσότερα βολτ, και τα αμπέρ τα οποία είναι 9,6. Πάμε να δούμε λίγο και το υπόλοιπο σύστημα, να δούμε τις μπαταρίες, να δούμε τους ρυθμιστές φόρτισης κτλ. Ένα φως, ρε παιδιά, δεν βλέπω Χριστό εδώ μέσα. Τώρα είναι πολύ καλύτερα. Λοιπόν, φιλαράκια, με αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην καρδιά αυτού του μικρού εργοστασίου. Να πω ότι η συγκεκριμένη εγκατάσταση έγινε περίπου 8 χρόνια πριν. Γι' αυτόν τον λόγο χρειάστηκε να αντικαταστήσω κάποια καλώδια τα οποία είχαν αρχίσει να ψιλοφύρονται από τον ήλιο. Γι' αυτό τα είχατε δει όλα κάτω απλωμένα πάνω στη στέγη. Εννοείται πως δεν θα μείνουν εκεί πέρα. Θα τα σηκώσω πάνω και θα τα στερεώσω κάτω από τα πάνελ, έτσι ώστε να είναι ασφαλισμένα. Πάμε τώρα λίγο να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Όπως είπαμε και προηγουμένως, φίλοι μου, πάνω έχουμε δύο σειρές από 6 πάνελ κάθε μία. Όλα αυτά τα καλώδια κατεβαίνουν από πάνω προς τα κάτω, βγαίνουν από εδώ και καταλήγουν σε αυτόν εδώ πέρα το πινακάκι, το οποίο, όπως βλέπετε, έχει μέσα δύο 63 ασφάλειες. Η κάθε γραμμή έχει ξεχωριστή παροχή. Βλέπετε, έχει δύο ζεύγια εδώ πέρα. Μπαίνουν από κάτω τα καλώδια, περνούν από τις ασφάλειες στις 63
βγαίνουν από πάνω και καταλήγουν στους ρυθμιστές φόρτισης. Και εδώ πέρα, φίλοι μου, είναι οι ρυθμιστές φόρτισης. Βλέπετε ότι έχω δύο ξεχωριστούς. Είναι 100 αμπέρ ο καθένας. Ο λόγος που βάζω δύο, παιδιά, είναι επειδή, όπως είπαμε προηγουμένως, τα πάνελ μας είναι 9,6 αμπέρ το καθένα. Ας υποθέσουμε ότι είναι 10. Στα 6 είναι 60 αμπέρ. Βάζουμε 100 για να αποφύγουμε το ρίσκο ότι μπορεί να γίνει κάποια υπερφόρτωση και να κάψουμε κάποιο ρυθμιστή. Φεύγουν τα καλώδια από τις ασφάλειες, καταλήγουν στους ρυθμιστές και εκεί γίνεται όλη η μαγεία. Ουσιαστικά αυτοί κάνουν την εξής δουλειά. Ρυθμίζουν, βασικά ελέγχουν το πόσο ρεύμα χρειάζονται μπαταρίες, στέλνουν το ανάλογο ρεύμα και φορτίζουν τις μπαταρίες. Εκεί που οι μπαταρίες μας θα φορτιστούν, διακόπτεται η φόρτιση. Επίσης, παιδιά, εγώ το φωτισμό μου το χρησιμοποιώ κατευθείαν από 24V και όχι από τα 230 του σπιτιού. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, έχω μια πράσινη ασφάλεια 10A, όπου φεύγουν από το ρυθμιστή φόρτισης, το συν δηλαδή, η φάση μας φεύγει από το ρυθμιστή φόρτισης, περνά από την ασφάλεια των 10A και μετά πάει στο φωτισμό όλου του σπιτιού. Οπότε, παιδιά, όλος μου ο φωτισμός βασίζεται στα 24V και όχι στα 230. Επίσης, έχουμε μια ασφάλεια των 300A, όπου έρχεται το συν των μπαταριών απ' έξω, που είναι μπαταρίες, έρχεται εδώ πέρα και φεύγει από εδώ και πάει στο inverter. Για να έχουμε μια έξτρα ασφάλεια, μην βραχικυκλώσει το οτιδήποτε, μπαίνει η συγκεκριμένη ασφάλεια εκεί πέρα και προστατεύει το σύστημα. Και τέλος έχουμε τον inverter μας, ο οποίος είναι 5.000W. Τώρα το πικ του νομίζω είναι 10, δεν είμαι σίγουρος, θα σας γελάσω. Όπου εδώ πέρα γίνεται ουσιαστικά η μετατροπή από 24V σε 230. Και φεύγει από εδώ, παιδιά, και πάει στον πίνακα μας, όπου τροφοδοτείται όλο το υπόλοιπο σπίτι. Έχουμε εδώ πέρα γενικών, έχουμε ρελέ διαφυγής και ούτω καθεξής, διάφορες ασφάλειες. Πάμε λίγο και λίγο έξω να δούμε τι γίνεται και με τις μπαταρίες. Ορίστε, φίλοι μου, και οι μπαταρίες μας, να πω ότι είναι 12 στο σύνολο και η κάθε μία από αυτές είναι 2V και 1000A. Συνδέονται μεταξύ τους η μία με την άλλη συν με πλην, έτσι ώστε να βγουν τα 24V. Αλλά μην μπερδεύεστε, παιδιά, ουσιαστικά δεν είναι 24.000A, παραμένει 1000A γιατί είναι συνδεδεμένες συν με πλην για να βγουν τα 24V. Αν αυτές οι μπαταρίες ήταν 24V και 1000A κάθε μία και συνδέαμε συν με συν και πλην με πλην για να παραμείνει 24V το σύστημα, τότε τα αμπέρ θα ήταν 24.000A. Όμως, επειδή συνδέονται συν με πλην για να βγουν τα 2V σε 24, τα αμπέρ παραμένουν 1000. Και τώρα θα με ρωτήσετε πόση χωρητικότητα έχουν οι συγκεκριμένες μπαταρίες. Είναι πάρα πολύ απλό, παιδιά. Λέμε 24V επί 1000A που είναι αυτή τη στιγμή το σύστημα μας είναι 24.000. Άρα χωρητικότητα οι συγκεκριμένες μπαταρίες έχουν 24 κιλοβατόρες. Έχω περίπου 34 κιλοβατόρες παραγωγή μέσα σε περίπου 7 ώρες μέσω όρο οικειοφάνεια τη μέρα και 24 κιλοβατόρες αποθήκευση. Πάντα η παραγωγή πρέπει να είναι μεγαλύτερη από την αποθήκευση, έτσι ώστε τους χειμερινούς μήνες που μπορεί να έχουμε για μερικές μέρες συννεφιά να μπορούν τα φωτοβολταϊκά μας να φορτίζουν εύκολα και γρήγορα τις μπαταρίες μας. Και τώρα, φίλοι μου, θα προχωρήσουμε στο τεχνικό κομμάτι. Ναι, τώρα εντωμεταξύ έχουμε πρόβλημα. Αυτά τα πραγματάκια εδώ πέρα που βλέπετε είναι περίπου 70-80 κιλά η κάθε μια. Πώς τις βγάζω από εδώ μέσα? Κάποιος δεν θα κοιμηθεί απόψε, παιδιά. Το πρώτο πραγματάκι που κάνουμε, φίλοι μου, είναι να κατεβάσουμε τις ασφάλειες, να μην έχουμε πλέον ρεύμα από τα πάνελ μας προς τους ρυθμιστές και θα κλείσουμε και την ασφάλεια εδώ πέρα, η οποία έρχεται από τις μπαταρίες στον inverter. Βλέπετε, έχει κλείσει ο inverter, δεν έχει ρεύμα πλέον. Ναι, ξέρω, είναι και εδώ λίγο τα καλώδια ό,τι να είναι. Είπαμε, τα αντικατέστησα, πρέπει να κάτσω να τα οργανώσω λίγο εδώ πέρα, παιδιά. Ξέρω, είναι λίγο ψιλοχάγια. Λοιπόν, πάμε απ' έξω. Λοιπόν, φίλοι μου, όπως θα παρατηρήσετε, έβγαλα το συν εδώ πέρα. Βλέπετε, είναι η μεριά του συν αυτή. Το ίδιο πράγμα έκανα και από μέσα. Έβγαλα το πλην από εκεί για να διακόψω το κύκλωμα. Τώρα θα πάρω αυτή την καστάνια εδώ πέρα με 22 καρυδάκι. Βλέπετε τις βίδες που έχω βγάλει ήδη. Και θα λασκάρω όλες αυτές τις βίδες που βλέπετε εδώ πέρα. Και μετά θα πάρω το δραπανάκι μου, παιδιά, αυτό εδώ πέρα. Έχω μια ειδική προέκταση μπροστά, έτσι ώστε να παίρνει καρυδάκια. Θα βάλω το καρυδάκι εκεί πέρα και θα βγάλω όλες αυτές τις βίδες εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορούμε να βγάλουμε
τις μπαταρίες μας έξω. Ο λόγος που γίνεται αυτή η αναβάθμιση, παιδιά, είναι επειδή πήρα καινούργιες μπαταρίες και αυτές, όπως βλέπετε, είναι λίγο πιο πλατιές και λίγο πιο χαμηλές. Οι παλιές ήταν λίγο πιο ψηλές και λίγο πιο λεπτές. Βέβαια είναι ακριβώς το ίδιο, 2V 1000A και οι δύο. Απλά αυτές ήταν λίγο πιο λεπτές και λίγο πιο ψηλές από τις καινούργιες. Έπρεπε να γίνει αυτή η αναβαθμίση, παιδιά, γιατί έγινε χρόνια πριν η συγκεκριμένη εγκατάσταση. Οπότε έπρεπε να αναβαθμίσουμε λίγο και τα καλώδια αλλά και τις μπαταρίες. Το θέμα είναι ότι δεν χωράει τις καινούργιες μπαταρίες εδώ πέρα. Γι' αυτόν τον λόγο θα το βγάλουμε και θα βάλουμε αυτό. Πάμε σιγά σιγά να βγάλουμε τις μπαταρίες μας έξω. Ωραία. Λάσκαρα όλες αυτές τις βίδες, φίλοι μου, με την καστάνια. Εννοείται ότι όταν κάνουμε τέτοιες δουλειές πάντα βάζουμε προστατευτικά γαντάκια, μάσκα και αγιά. Γιατί αυτές οι μπαταρίες, παιδιά, βγάζουν αναθυμιάσεις και είναι λίγο επικίνδυνο. Παίρνουμε το καρυδάκι μας, το βάζουμε στο δράπανο και βγάζουμε τελείως τις βίδες. Ωραία. Εδώ βλέπουμε και τα καλώδια που ήταν συνδεδεμένες. Ωραία. Έβγαλα όλες τις βίδες, όλα τα καλώδια και τώρα έξω. Πίσω αυτό το πράγμα να έχουν αέρα τα λάστιχα. Μόνο έτσι, παιδιά. Επιτέλους το αδειάσαμε. Όπως βλέπετε, φίλοι μου, είναι όλες έξω. Και τώρα πρέπει να βγάλουμε αυτό το παγιό κουτί. Έχει κάτι βίδες εκεί πέρα, είναι κολλημένο και κάτω γύρω γύρω. Και γύρω γύρω με σιλικόνες, να δούμε πώς θα βγάλουμε τώρα αυτό το πράγμα. Και να βάλουμε σιγά σιγά το καινούριο. Έχουμε και παρεούλα, παιδιά, δείτε. Πού είσαι ρε μικρούλι? Σου χάλασα το σπιτάκι σου. Συγγνώμη κούκλε μου, δεν το ήξερα. Έλα, πού πας? Ρε. Έλα έξω, θέλω να κάνω δουλίτσα, πρέπει να βγάλω τις βίδες. Κούκλε. Είχε 3-4 εδώ μέσα, τώρα δεν ξέρω αν έφυγαν. Ναι. Κούκλε, sorry, αλλά πρέπει να κάνω δουλειά εγώ εδώ μέσα, Αν δεν σε πειράζει, δεν βγαίνει ρε. Ούψ, χάλασα το σπίτι του. Όλες αυτές είναι οι παγιές γόμες, παιδιά, που ήταν πιασμένο κάτω. Θα πρέπει να καθαριστούν καλά όλα αυτά, συν αυτά εδώ πέρα όλα. Και να βάλουμε το άλλο. Όπως βλέπετε, παιδιά, τώρα αυτή τη στιγμή το βρέχω για να φύγουν τα χώματα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βάλουμε το καινούριο, να σημαδέψουμε πού ακριβώς κάθεται γύρω-γύρω, να το πιάσουμε με κόλλα πλακιδίων και μετά να το στερεώσουμε και με σιλικόνη γύρω-γύρω και να βάλουμε τις μπαταρίες μας μέσα. Να, ποιος είναι ο λόγος, παιδιά, που θα το πιάσω κάτω με κόλλα μπλακιδίο. Αν παρατηρήσετε, σε κάποια σημεία, επειδή το τσιμέντο μας δεν είναι αλφάδι, υπάρχουν κενά, έτσι. Γι' αυτόν τον λόγο
θα το πιάσουμε με κόλλα πλακιδίων στο κάτω μέρος για να είναι ίσιο. Το κουτί σαν κουτί σε γενικές γραμμές είναι στο κέντρο όπως βλέπετε. Θέλει ακόμα λίγο βελτίωση να έρθουν ίσια εδώ οι πόρτες. Γι' αυτόν τον λόγο θα πιάσουμε κάτω με κόλλα πλακιδίων, να το αλφαδιάσουμε σωστά όπως πρέπει, να κολλήσει και στο κάτω μέρος να στερεωθεί. Δείτε το κλειδάκι. Αυτά είναι. Ωραία. Θα στερεώσουμε εννοείται με βίδες σε όλα αυτά τα σημεία όπου έχει αυτές τις γωνίες και θα μπει και γύρω γύρω σιλικόνη, έτσι, να εφαρμόσει πάνω στον τοίχο μας ομοιόμορφα. Πάει και αυτό φίλοι μου, όπως βλέπετε σημάδεψα και έβαλα την κόλλα μου. Τώρα θα τοποθετήσω προσεκτικά το κουτί μου εκεί πέρα, θα το αλφαδιάσω πάρα πολύ καλά και μετά θα στερεώσω και σε αυτές εδώ πέρα τις βίδες που είπαμε και προηγουμένως. Έτοιμο φίλοι μου, κολλημένο, αλφαδιασμένο, όλα πένα. Έμεινε μόνο να βάλω τη σιλικόνη γύρω γύρω παιδιά από το κουτί, να μπουν οι μπαταρίες μας μέσα και είμαστε έτοιμοι. Οι μπαταρίες μας φίλοι μου βρίσκονται και επίσημα στο καινούριο τους χώρο, έχουν ξανασυνδεθεί όλες κανονικά. Θα φροντίσω μέσα στην επόμενη εβδομάδα να πάω να πάρω ακόμα 3 καινούργιες για να αντικαταστήσω και αυτές τις παγιές εδώ πέρα. Έκανα όλες τις μετρήσεις μου, είναι όλα πένα. Πρέπει να πάμε και μέσα να δούμε τι γίνεται. Κλείνουν κανονικότατα και είναι πλέον και ασφαλισμένες. Φουλ ευθεία οι πόρτες μας. Για να δούμε τι κάναμε. Βλέπω ότι άναψαν τα φώτα στους ρυθμιστές. Ωραία, έχουμε κανονικά φώτα. Τέλεια, κάτσε να ανοίξουμε να δώσουμε παροχή. Ωραία. Τέλεια, βλέπουμε ότι άρχισε να φορτίζει. Εντάξει, είναι και απογευματάκι τώρα, ο ήλιος κοντεύει να δύσει. Αλλά μια χαρά στέλνει αρκετά βόλτα από ό,τι βλέπω. Κάτσε να ανοίξουμε και την ασφάλεια. Ωραία. Και να ανοίξουμε και το inverter μας. Nice. Άρχισε να δουλεύει κανονικά και το πιεστικό. Ωραία. Είμαστε πένα παιδιά. Φορτίζει κανονικά. Τελικά φίλοι μου, από ό,τι φαίνεται δεν μου έμεινε η πόρτα στο χέρι. Αυτό θα το μετακομίσω δίπλα και θα βάλω κάτι φιάλες υγραερίου που έχω μέσα, έτσι ώστε να είναι και αυτές προστατευμένες. Άλλο ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Εάν σας άρεσε, like, περιμένω τα σχόλια σας. Κάντε γραφούλα όσοι δεν έχετε ήδη κάνει. Και εννοείται φιλαράκια μου, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά, γεια χαρά!